Κύκλους κάνει η ιστορία. Τι παράξενη ζωή. Να μην διδάσκει τίποτε, καμία τραγωδία. Ο θάνατος απλώνεται μ' ανήκουστη βοή και πνίγει κάθε άνθισμα και κάθε μελωδία. Άνθρωποι από χαρτί στις βόμβες πάνω καίγονται και ψεύτικες φαντάζουνε γκρεμισμένες πόλεις. Στην εποχή της κάμερας οι σφαγές δεν λέγονται. Όσο οι ευθύνες κρύβονται της οικουμένης όλης. Παράφρονες οι αρχηγοί την φρίκη ξεκλειδώνουν για να έχουν αποκλειστικά τα καύσιμα ορυκτά. Σαρώνουν τα αποθέματα, τις πυρκαγιές υψώνουν και κάνουν τα σενάρια του τέλους εφικτά. Νέφη πυκνά και τοξικά τυλίγουν την ανάσα και το κορμί της θάλασσας που πνίγεται στο λάδι. Αν και νεκρό το σήμερα, κάνει στο μέλλον πάσα, ρίχνει όλους τους θεατές στου χάους το πηγάδι. Μέσα στη διαδήλωση βαδίζει η ειρήνη, ανώνυμη, αγνώριστη, με βλέμμα πετρωμένο. Και έχει πολύ βασανιστεί, έχει πολύ σκληρίνει και έχασε και την πίστη της να γίνει πεπρωμένο.